Άρης όμως ήταν αυτός που ήταν σαφώς καλύτερος στον αγωνιστικό χώρο. Στο 19ο λεπτό θα κερδίσει πέναλτι με τον Κόκε να ανατρέπεται ξεκάθαρα, δεν τίθεται θέμα, από τον Κοντρέρας. Αναλαμβάνει να το εκτελέσει ο Χαβιέ Κάμπορα, θα σημαδέψει όμως το δεξί δοκάρι του Χαλκιά. Και στη συνέχεια ένα σούτ από τον Μεριέμ που ήταν καταλήτης στην απόδοση του Άρη θα φύγει ψηλά. Εδώ και η αντίδραση του Κώστα Χαλκιά. Λίγο αργότερα όμως, το 22ο λεπτό, θα εξηλαιωθεί με τον καλύτερο τρόπο ο Χαβιέ Κάμπορα. Αυτό είναι το γκολ νούμερο 10 για τον 30χρονο Αργεντίνο επιθετικό με την φανέλα του Άρη. Καταπληκτικό το γύρισμα και εκτέλεση με το αριστερό. 64ο λεπτό, αυτή τη φορά χρησιμοποιεί το δεξί του πόδι. Το ένα γκολ του Κάμπορα καλύτερο από το άλλο. Έχει ήδη πετύχει 11 γκολ με την φανέλα του Άρη φέτος και μάλιστα λύγει και το συμβόλαιο του το καλοκαίρι και σίγουρα στον Άρη θα πρέπει ήδη να σχεδιάζουν το πώς θα προσεγγίσουν τον Αργεντίνο επιθετικό. Το 2005 ήταν πρώτο σκόρερ στο πρωτάθλημα Απερτούρα με την φανέλα της Τύρο Φεντεράλ. Εδώ μια ακόμη φάση με τον Νέτο να προσπαθεί να νικήσει τον Χαλκιά. Δεν τα καταφέρνει, στη συνέχεια ο Κάλβο δεν προλαβαίνει και ο Κάλβο πολύ καλός. Ελάχιστες οι φορές που απείλησε, αν μπορούμε να πούμε ότι απείλησε έστω και μία φορά ο ΠΑΟΚ στο παιχνίδι, ανεμικός με το 4-5-1 του Σάντος να μην λειτουργεί. Πρώτη προσπάθεια σέντρα σούτ από τον Λίνο, δεύτερη προσπάθεια από τον Σορλέν, η κόντρα και η μπάλα στα χέρια του Σιφάκη. Με τον χειρότερο δυνατό τρόπο έκλεισε το μάτς για τον ΠΑΟΚ. Αρχικά ο Σνάουτσνερ αποβλήθηκε με δεύτερη κίτρινη κάρτα και λίγο αργότερα στο 80ο λεπτό και ο Βιεϊρίνια, η δεύτερη αποβολή του Πορτογάλου στο φετινό πρωτάθλημα, με τον ΠΑΟΚ ουσιαστικά να μην καταφέρνει ποτέ να μπει στο παιχνίδι και στην διεκδίκηση της νίκης στο μεγάλο ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Μένεις εδώ μαζί μας, Στέφανη Αβραμίδη. Έλα, Κώστα Καλάνη. Αγνώριστος ο ΠΑΟΚ. Με βάση τα στοιχεία των τελευταίων αγωνιστικών, όλου του δεύτερου γύρου ήταν πολύ χαμηλότερος στο αναμενωμένο. Πολύ καλύτερος ο Άρης, δίκαιο το σκορ. 7-0 τα σούτ εντός περιοχής. Δηλαδή αυτό δείχνει το ότι ο ΠΑΟΚ δεν μπήκε καν, δεν επιχείρησε να σκοράρει. Ο Κάμπορα πρώτος παίκτης, ο Κόκε πολύ καλός και σε γενικές γραμμές από τον ΠΑΟΚ κανείς πάνω από το μεσόωρο. Κανείς.